Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσες φορές δεν εμπιστευτήκατε ανθρώπους ώστε να σας πούν ψέματα? Πόσες φορές απογοητευτήκατε επειδή κάποιος δεν ήταν φιλικός μαζί σας? Κάποιος από τον οποίο δεν περιμένατε ότι δεν θα ήταν φιλικός, ίσως ένας φίλος, ίσως μέλη της οικογένειας. Ίσως αυτά τα πρόσωπα σας έρχονται τώρα στο μυαλό. Αν το έχετε παρατηρήσει αυτό, μπορείτε να είστε σίγουροι ότι δεν είστε μόνοι. Η προδοσία πονάει, αλλά κανείς δεν μπορεί να σας προετοιμάσει για αυτήν. Μεγαλώσαμε με φράσεις όπως η εμπιστοσύνη. Οι άνθρωποι πιστεύουν στο καλό και δίνουν στους άλλους την ευκαιρία. Πιστεύουν. Αλλά σύμφωνα με τον Σάρτζουγκ, έναν από τους βαθύτερους στοχαστές της ψυχολογίας, ή θα μας συνδέσει με την πιο εσωτερική μας φύση. Αυτή η εσωτερική φύση, την οποία θεωρούμε αρετή, μπορεί στην πραγματικότητα να είναι μια επικίνδυνη παγίδα. Ένα πράγμα, μπορώ να σας εκπλήξω, αυτό το βίντεο δεν θα είναι απλώς μια ακόμη αποκάλυψη για να μην πιστεύουμε στους άλλους. Δεν θα πω ότι η αδιαφορία είναι η λύση, αλλά δεν θα σας αφήσω στην ίδια εσωτερική φύση που σας έκανε μέχρι τώρα ευάλωτους. Έχετε το δικαίωμα να γνωρίζετε την αλήθεια. Σύμφωνα με το ένστικτό μας, έχουν συμβεί πολλά για εμάς. Είναι κρυμμένο στις σκιές, στα πράγματα που δεν θέλουμε να παρατηρήσουμε, και η τυφλή εμπιστοσύνη είναι ακριβώς μια τέτοια σκιά. Είναι σαν να περπατάς σε ναρκοπαίδιο, χωρίς να γνωρίζουμε τον κίνδυνο. Όταν συμβεί η έκρηξη, ρωτάμε τον εαυτό μας και γιατί δεν το παρατηρήσαμε νωρίτερα. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το βρίσκουμε. Ήταν πάντα εδώ, απλώς δεν θέλαμε να το δούμε. Βάλτε το χέρι στην καρδιά. Πολλές φορές ρωτήσατε τον εαυτό σας γιατί δεν το παρατηρήσαμε νωρίτερα. Η προδοσία πονάει, όχι μόνο επειδή κάποιος μας κατέστρεψε, αλλά και επειδή έχουμε την αίσθηση ότι ήμασταν τυφλοί. Αυτό όμως δεν είναι φόβος. Είμαστε απλώς άνθρωποι. Σχεδόν γι' αυτό είναι το βίντεο. Ποιοι είναι οι 5 λόγοι για τους οποίους δεν πρέπει ποτέ να πιστεύουμε κανέναν αβίαστα? Και πώς μπορούμε να προστατευτούμε πριν επιβεβαιωθούμε ή βρεθούμε σε υπερβολική δυσπιστία? Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο σημείο. Η ανθρώπινη σοβαρότητα είναι δύσκολη και συχνά μοναχική. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος είναι γεμάτος κακούς ανθρώπους, αλλά σημαίνει ότι κάθε άνθρωπος ενστικτωδώς αναζητά αυτό που είναι καλύτερο για τον ίδιο. Είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Αυτή η συμπεριφορά έχει εξελικτικές διορθώσεις. Φανταστείτε ότι οι πρόγονοί μας, που είχαν στο μυαλό τους μόνο το ενδιαφέρον της κοινότητας, συχνά επιβίωναν με χειρότερα υποκείμενα. Και έτσι λειτουργεί ο κόσμος μέχρι σήμερα. Πιστεύετε ότι ο συνάδελφος είναι ευγενικός και τελικά σας απορρίπτει την ιδέα? Ανοίγεστε σε έναν κοντινό φίλο και αυτός στρέφεται εναντίον σας. Σας προδίδει στη στιγμή της μεγαλύτερης σας ευαλωτότητας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Άλλωστε, οι άνθρωποι σε καθοριστικές στιγμές προτάσουν τα δικά τους συμφέροντα. Και το μεγαλύτερο λάθος είναι να πιστεύουμε ότι οι φίλοι μας, η οικογένεια ή ο σύντροφός μας αποτελούν εξαίρεση σε αυτό. Και τώρα μια ξεχωριστή ερώτηση. Είχατε ποτέ στη ζωή σας κάποιον στον οποίο πιστεύατε τόσο πολύ που ήσασταν σίγουροι ότι ποτέ δεν θα σας πρόδιδε? Ίσως έναν συνάδελφο, τον καλύτερο φίλο, έναν μέντορα, κάποιον που θεωρούσατε άθικτο. Και όταν αυτή η πνευματική σύνδεση διαλύθηκε, δεν σας πλήγωσε, μόνο σας πρόδωσε. Αλλά έτσι είναι, που νιώσατε ότι σας κατέστρεψε τον πυρήνα του κόσμου σας. Ο Κλιούγκεστ το ονόμασε συναισθηματική προβολή. Προβάλλουμε στους άλλους τις ελπίδες μας και περιμένουμε να είναι όπως θέλουμε, χωρίς να συνειδητοποιούμε πώς είναι στην πραγματικότητα. Και ξαφνικά όλα αποκτούν νόημα. Δεν ήμασταν προετοιμασμένοι, γι' αυτό ότι οι άλλοι έκρυβαν το αληθινό τους πρόσωπο. Μας εξαπάτησαν γιατί ξέραμε ότι αγνοούσαμε τη σημασία. Σύμφωνα με το Κουμ, το μεγαλύτερο λάθος μας είναι να μην παρατηρούμε ότι κάθε άνθρωπος, ακόμα και αυτός που αγαπάμε, έχει μια σκοτεινή πλευρά. Όλοι μέσα μας κουβαλάμε το τραπέζι μας, αυτό το κρυφό, συχνά εγωιστικό μέρος που προσπαθεί να γεμίσει με τα δικά μας πνεύματα. Σαν να κρύβουμε τον εγωισμό μας τις περισσότερες φορές, υπάρχουν στιγμές που τα δικά μας συμφέροντα υπερισχύουν των ηθικών αρχών και ακριβώς εκεί βρίσκεται ο κίνδυνος. Η πιο σημαντική ερώτηση είναι όμως τι να κάνουμε με αυτό. Μπορούμε να γίνουμε εντελώς καχύποπτοι και να μην εμπιστευόμαστε κανέναν, ή να μάθουμε να αναγνωρίζουμε τις συνθήκες των συνθήκων πριν να είναι αργά. Η αλήθεια δεν είναι πρόκληση να πιστέψουμε ή να είμαστε εντελώς άπιστοι, αλλά να βρούμε την ισορροπία, να δώσουμε εμπιστοσύνη, αλλά ταυτόχρονα να παραμείνουμε προσεκτικοί. Αν έχετε διαβάσει μέχρι εδώ, τότε τώρα σκεφτείτε τις καταστάσεις όπου αγνοήσατε τη διαίσθησή σας.
Αυτή η μικρή εσωτερική φωνή, βαθιά μέσα στην ψυχή, που σας έλεγε ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά την αγνοήσατε επειδή θέλατε να πιστέψετε στο καλό, επειδή θα ήταν πολύ οδυνηρό να αποδεχτείτε την αλήθεια. Όπως λέγεται, η διαίσθηση είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία της σκέψης και συχνά την υποτιμούμε αν νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά με κάποιον. Συνήθως αυτό δεν είναι αβάσιμο. Το υποσυνείδητό σας έχει λάβει λεπτά σήματα, πολύ νωρίτερα από ότι το συνειδητό σας. Η σκέψη το αναγνώρισε. Πόσο συχνά αγνοήσατε αυτή την εσωτερική φωνή και αργότερα το πληρώσατε? Φανταστείτε ότι θα μπορούσατε να εκπαιδεύσετε το μυαλό σας να αναγνωρίζει αυτή την ανακάλυψη, χωρίς να ζείτε σε συνεχή φόβο, όπως ένας έμπειρος εξερευνητής που κινείται προσεκτικά αλλά με σιγουριά σε άγνωστο έδαφος. Δεν είναι η δυσπιστία που μας καθοδηγεί, αλλά η φτωχή προσδοκία που θα μας έκανε να το εκφράσουμε ακριβώς. Κλουμπ. Δεν πιστεύουμε τυφλά, αλλά συνειδητά και με σκέψη. Ας δώσουμε πίστη που αποδεικνύεται με πράξεις, όχι μόνο με λόγια. Πίστη που αντέχει στις δοκιμασίες του χρόνου, όχι βασισμένη σε λόγια. Ας το σκεφτούμε αυτό. Πιστεύετε πραγματικά στους ανθρώπους γύρω σας ή μόνο σε αυτούς? Προβάλλετε σε αυτούς τις δικές σας επιθυμίες? Τους βλέπετε όπως πραγματικά είναι ή μόνο όπως θέλετε να τους βλέπετε? Τελικά, ο μεγαλύτερος κίνδυνος δεν είναι ότι δεν θα πιστεύαμε. Η αλήθεια για τον κίνδυνο είναι ότι πιστεύουμε στους άλλους χωρίς σκέψη. Αν θέλετε να κατανοήσετε αυτό το κεφάλαιο, μείνετε μαζί μου, γιατί στο επόμενο μέρος ανακαλύπτουμε μια ακόμη βαθύτερη αλήθεια. Γιατί αυτοί που είναι πιο κοντά μας πληγώνουν περισσότερο. Υπάρχουν δύο είδη πόνων, αυτός που προκαλούν οι πολίτες στους πολίτες και αυτός που προκαλούν, αυτοί που έχουμε πιο κοντά μας. Όπως έχουμε ήδη παρατηρήσει, ο δεύτερος είναι πάντα πιο επώδυνος. Όταν μας πληγώνει ένας πολίτης, ένας άνθρωπος, το περνάμε με κάποιο τρόπο. Δεν είχαμε καμία προσδοκία, οπότε δεν είμαστε απογοητευμένοι όταν μας προδίδει κάποιος στον οποίο δώσαμε την εμπιστοσύνη μας, τις αναμνήσεις μας και τις βαθύτερες σκέψεις μας, σαν να καταραίει ο κόσμος μας. Δεν είναι απλά έτσι. Είναι μια ρήξη στα θεμέλια της ψυχής μας. Ίσως το έχετε βιώσει κι εσείς. Ίσως ήταν ένας φίλος από την παιδική ηλικία με τον οποίο κάποτε ζήσατε πολλές περιπέτειες. Ίσως ένας κοινωνικός σύντροφος που γνώριζε τις πιο ευάλωτες πλευρές σας, τους φόβους σας, τις ελπίδες και τις αμφιβολίες σας. Ή μέλη της οικογένειας, αδέλφια, γονείς. Κάποιον για τον οποίο δεν αμφιβάλλεις και μετά ξαφνικά έρχεται μια περίοδος ρήξης. Όλα μπορεί να αλλάξουν. Αλλά αυτή η κατασκευή πάνω από το κεφάλι σας δεν σας αφήνει να ηρεμήσετε. Τι εννοώ, έτσι δεν είναι. Ή σε αυτή την περίπτωση, οι πιο κοντινοί σας δεν είναι εκεί για να σας υποστηρίξουν. Αλλά επειδή σας γνωρίζουν καλύτερα, ξέρουν πότε είστε αδύναμοι λόγω άγνοιας, όπως σε μια κρίσιμη στιγμή πόνου. Και όταν αυτό συμβαίνει, δεν είναι μόνο μια μοναχική προδοσία, αλλά και πολλές στενές αναμνήσεις που συνδέονται με ένα από τα τραγούδια των Beatles. Σκεφτείτε για μια στιγμή ποιοι είναι οι άνθρωποι στη ζωή σας που θα μπορούσαν σήμερα να σας προκαλέσουν τον μεγαλύτερο πόνο. Όχι οι συνάδελφοι, όχι οι γνωστοί, αλλά αυτοί στους οποίους ανοίξατε την καρδιά σας, αυτοί που κέρδισαν την πνευματικότητά σας. Και ακριβώς γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να μην πιστεύουμε στα σκουπίδια, αλλά να επιλέγουμε συνειδητά σε ποιον. Δίνουμε τα πιο μακροχρόνια κομμάτια μας. Ο Κιούγκ είπε ότι τα περισσότερα ψέματα δεν προέρχονται από το μυαλό άλλων ανθρώπων, αλλά από τις προσδοκίες που τους επιβάλλουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι μόνο δικό μας λάθος, αλλά ότι έχουμε την τάση να εξυψώνουμε αυτούς τους ανθρώπους τόσο ψηλά, σε ένα συναισθηματικό βάθρο που όταν πέφτουν τόσο σκληρά, που μας παρασύρουν μαζί τους. Θα σας πω μια ιστορία. Φανταστείτε την Κλάρα, μια 48χρονη εσωστρεφή κλειστή γυναίκα, που πάντα εκτιμούσε τη φιλία. Για 20 χρόνια η Μαριάννα ήταν η καλύτερη της φίλη. Μοιράζονταν τα πάντα μαζί. Διαζύγια, δουλειά, κρίσεις, όνειρα από την νεότητα, κησί και ακόμη και εκείνες τις βαθιές μελαγχολικές στιγμές όταν η σιωπή μεταξύ τους έλεγε περισσότερα από 1000 λέξεις. Η Κλάρα ποτέ δεν αμφέβαλε για τη Μαριάννα. Πώς θα μπορούσε? 20 χρόνια κοινωνικής ιστορίας δεν μπορεί να υπερθερμανθεί. Και έτσι ήρθε η μέρα που η Κλάρα ανακάλυψε ότι η Μαριάννα μυστικά πούλησε τις πιο εμπιστευτικές της συνομιλίες σε άλλους. Εμπιστεύτηκε λεπτομέρειες για τις ανασφάλειες της, για τα οικονομικά προβλήματα μετά το διαζύγιο, για πράγματα που μόνο στη Μαριάννα είχε πει,
Το αρχικό σοκ ήταν βαθύ. Μετατράπηκε σε πόνο. Δεν ήταν μόνο η προδοσία της Μαριάννας που πονούσε. Ήταν και το γεγονός ότι κάθε κοινή του συνομιλία ξαφνικά φαινόταν να είναι μολυσμένη από την απιστία. Μπορείτε να φανταστείτε τον πόνο της Κλάρας. Ίσως έχετε βιώσει κάτι παρόμοιο. Όταν κάποιος κοντινός μας προδίδει, δεν διαταράσσεται μόνο η εμπιστοσύνη μας, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο αξιολογούμε τον χαρακτήρα των ανθρώπων. Γιατί δεν το παρατήρησα αυτό, προτού? Αυτή η ερώτηση μας τυχιώνει σαν φάντασμα που αρνείται να φύγει. Η αλήθεια είναι όμως ότι συχνά γνωρίζαμε, αλλά δεν το βλέπαμε, επειδή είναι πολύ παράξενο να πιστέψουμε ότι κάποιος που αγαπάμε θα μπορούσε να μας προδώσει. Προσκολούμαστε στην ψευδαίσθηση της συναισθηματικής ασφάλειας. Ο Κιούγκ μας διδάσκει ότι η πίστη είναι μια κραυγαλαία. Θέα, για να καταστραφεί ολόκληρη η ισορροπία όταν κάποιος κοντινός μας προδίδει, δεν πονάει μόνο η ίδια η πράξη, αλλά και η συνειδητοποίηση ότι το άτομο που αγαπούσαμε ποτέ δεν υπήρξε όπως το βλέπαμε εμείς. Αυτό είναι που πραγματικά πονάει. Η προδοσία δεν καταστρέφει μόνο την πίστη μας, αλλά και την ιστορία που χτίσαμε για τη σχέση μας. Και τι μπορούμε να κάνουμε σε τέτοιες περιπτώσεις? Πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να συγχωρήσουν γιατί θέλουν να ξανακερδίσουν την ιδανική εκδοχή του ατόμου στο οποίο πίστευαν. Άλλοι κλείνονται εντελώς και ορκίζονται ότι δεν θα εμπιστευτούν ποτέ ξανά κανέναν. Αλλά υπάρχει και ένας άλλος δρόμος. Ένας δρόμος που θα πρότεινε ο Γιούγκ. Να παραμείνουμε στην πραγματικότητα πριν αρχίσουμε να κυνηγάμε την τελειότητα της ψευδαίσθησης. Λάθος. Να αποδεχτούμε ότι οι άνθρωποι δεν είναι μόνο καλοί ή κακοί, αλλά πολύπλοκοι, διχασμένοι και επιρρεπείς σε λάθη. Σκεφτείτε πόσο συχνά αγνοούσατε μικρές ενδείξεις σε κάποιον κοντινό σας, επειδή δεν θέλατε να πιστέψετε ότι μπορεί να σας βλάψουν. Ίσως μια πληγή κρυμμένη πίσω από σαρκασμό, μια κατεστραμμένη υπόσχεση, μια παράξενη, μυστική, ζηλόφθονη άποψη. Μικρές ενδείξεις που το υποσυνείδητό σας αντιλήφθηκε, αλλά η συνειδητή σκέψη σας τις αγνόησε. Δεν είναι δικό σας λάθος. Είναι ένας συναισθηματικός μηχανισμός, αλλά αν πάντα απορρίπτουμε αυτή την αίσθηση, αυτό μπορεί να μας οδηγήσει στον χειρότερο πόνο. Τώρα φανταστείτε μια άλλη σκηνή. 60χρονη, σύζυγος. Η Ελένα, που πάντα φρόντιζε την οικογένεια και βασιζόταν στον σύζυγό της. Συνεργάζονταν μαζί μας, μεγάλωσαν παιδιά, ταξίδεψαν, αντιμετώπισαν οικονομικά και υγειονομικά προβλήματα. Ήταν σίγουρη ότι μετά από όλα αυτά τα χρόνια με τον άνθρωπο που περνούσε κάθε νύχτα τον γνώριζε ακριβώς. Μία μέρα, μια επικίνδυνη υπόθεση εξ αποστάσεως στο τηλέφωνο της συζύγου τα άλλαξε όλα. Αποδείχθηκε ότι την απατούσε εδώ και χρόνια. Η απιστία δεν ήταν μόνο σωματική, αλλά και συναισθηματική. Μοιραζόταν με άλλη γυναίκα μυστικά που η Ελένα πίστευε ότι ήταν μόνο δικά της. Τι θα κάνατε στη θέση της Ελένας? Σε αυτή τη στιγμή θα λέγατε ότι έπρεπε να το είχε παρατηρήσει νωρίτερα. Ήταν κατανοητό, όχι επειδή, όπως όλοι οι άλλοι, ήθελε να πιστεύει στο καλύτερο. Ήθελε να πιστεύει ότι μετά από τόσα χρόνια κοινής ζωής δεν θα μπορούσε να πρόκειται για την πίστη. Αλλά όπως μας προειδοποιεί ο Γιούγκ, ποτέ δεν υπάρχει καμία βεβαιότητα για τις σκοτεινές πλευρές των ανθρώπων. Η προδοσία από τους πιο κοντινούς μας ανθρώπους μας δίνει ένα οδυνηρό μάθημα. Χωρίς να γνωρίζουμε πόσο κοντινοί μας είναι, δεν θα έπρεπε ποτέ να ερωτευτούμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ζούμε με παράνοια, αλλά μάλλον ότι πρέπει να καλλιεργούμε μια συνειδητή, επιλεκτική πνευματικότητα. Πίστεψε που δεν βασίζεται σε όμορφα λόγια ή κοινό παρελθόν, αλλά σε μελλοντικές ενέργειες. Και αυτό είναι το κλειδί. Για να γνωρίσουμε κάποιον χρειαζόμαστε χρόνο και προσοχή. Αλλά ποτέ δεν υποθέτουμε ότι τον γνωρίζουμε πλήρως. Στάσου εδώ πάντα. Ο Γιούγκ συμβουλεύει να μην πιστεύουμε στο γέλιο, αλλά να παρατηρούμε τα μοτίβα συμπεριφοράς και όχι μόνο τις περιόδους απομόνωσης. Προχωρώντας στο επόμενο μέρος, θα σας αφήσω με μια σκέψη. Οι άνθρωποι γύρω σας πραγματικά σας δείχνουν ποιοι είναι, ή βλέπετε μόνο τις εκδοχές τους στις οποίες θέλετε να πιστεύετε. Στο επόμενο σημείο κατανοήστε πώς μπορούν να είναι οι λέξεις ακόμα κι αν είναι όμορφες, όταν χρησιμοποιούνται ως εργαλείο χειραγώγησης και πιστεύετε σε αυτές χωρίς να βλέπετε πράξεις, μπορεί να είναι η αρχή μιας συναισθηματικής καταστροφής. Μείνετε μαζί μου, γιατί αυτή η επόμενη αλήθεια μπορεί να αλλάξει για πάντα τον τρόπο που ερμηνεύετε τα λόγια των ανθρώπων. Οι λέξεις έχουν απίστευτη δύναμη. Μπορούν να είναι σαν ζεστές υποσχέσεις σε κρύες μέρες, αλλά και σαν αιχμηρή πληγή που καίει.
Η καλοσύνη κρύβεται πίσω από τη μεταμφίεσή της. Θυμηθείτε πόσες φορές κάποιος σας είπε ακριβώς αυτό που θέλατε να ακούσετε. Ποτέ δεν θα σε αφήσω. Είσαι το πιο σημαντικό άτομο στη ζωή μου. Πίστεψέ με, θέλω μόνο το καλύτερο για σένα. Λέξεις που διαβεβαιώνουν. Χάρη σε αυτές πιστεύουμε ότι είμαστε ασφαλείς. Αλλά εδώ είναι η σκληρή αλήθεια. Οι λέξεις μπορούν να λένε ψέματα, οι πράξεις όχι. Ο Κιούγκ είδε καθαρά τον κρυφό, επικίνδυνο χαρακτήρα των λέξεων. Έλεγε ότι αυτό που λέει κάποιος είναι μόνο το συνειδητό μέρος των σκέψεων, το μέρος που ξέρει πώς να προσαρμόζεται στις κοινωνικές προσδοκίες, πώς να γίνεται αρεστός στους άλλους και πώς να χειραγωγεί. Αλλά το πραγματικό εγώ, η άγνωστη πλευρά, πάντα αποκαλύπτεται μέσα από τις πράξεις του, και εδώ είναι που εισερχόμαστε σε επικίνδυνα εδάφη. Διότι αν πιστεύουμε μόνο σε αυτό που μας λέει, πριν πιστέψουμε σε αυτό που κάνει, ανοίγουμε την πόρτα στο ψέμα. Θυμηθείτε μια στιγμή που πιστέψατε τυφλά σε κάτι που σας είπαν. Ίσως φίλοι που σας αγκάλιασαν λέγοντας ότι θα είναι εκεί για εσάς ό,τι και αν συμβεί. Αλλά όταν συνέβη αυτό ήταν το λιγότερο, το είχαν ανάγκη, απλά εξαφανίστηκαν. Οι συνεργάτες που σας υποσχέθηκαν αιώνια πίστη, σας το υποσχέθηκε, αλλά οι πράξεις του έλεγαν κάτι εντελώς διαφορετικό. Σας έχει συμβεί ποτέ αυτό? Αν ναι, μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Γιατί αυτόν τον πόνο, αυτό το συναίσθημα ότι κάποιος σας πρόδωσε, το γνωρίζουν πολλοί άνθρωποι, αλλά λίγοι τολμούν να το παραδεχτούν. Γιατί έχουν τα λόγια τέτοια επιρροή πάνω μας. Επειδή μας προσφέρουν ασφάλεια. Όταν κάποιος μας λέει αυτό που θέλουμε, να ακούσουμε, νιώθουμε άμεση ανακούφιση, σαν να έχουμε τα πάντα στα χέρια μας. Αλλά υπάρχει μια καυτή ηρωνία εδώ, όσο περισσότερο προσκολούμαστε στα λόγια, τόσο πιο ευάλωτοι γινόμαστε. Θα σας πω, μια επιτάχυνση. Ο Ρικάρντο είναι ένας 50χρονος πατέρας 2 κοριτσιών, που το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του αφιέρωσε στη δουλειά για να εξασφαλίσει την υγεία της οικογένειάς του. Με όλη του την ψυχή εμπιστεύτηκε τον συνεργάτη του, με τον οποίο δούλευε για περισσότερα από 15 χρόνια. Αυτός ο συνεργάτης πάντα έλεγε αυτή τη διάσημη φράση: «Είμαστε μαζί σου. Χωρίς εσένα δεν θα έκανα ποτέ καμία λύση. Πίστεψέ με, πάντα θα έχω κατά νου τα καλύτερα συμφέροντά σου». Για τον Ρικάρντο αυτή η φράση ήταν μια σίγουρη βάση, αλλά μια μέρα, όταν ένιωσαν την οικονομική κρίση, αποκαλύφθηκε ότι ο συνεργάτης του μυστικά μετέφερε χρήματα σε ξεχωριστό προϋπολογισμό. Μετέφερε χρήματα από την κοινωνική εταιρεία χωρίς τον Ρικάρντο. Ενημέρωση. Πολλά από αυτά δεν ήταν μόνο οικονομικά, αλλά και συναισθηματικά. Πώς μπορούσε κάποιος που μιλούσε για πίστη για τόσα χρόνια να τον προδώσει τόσο συνειδητά? Και αυτό είναι που πονάει περισσότερο. Δεν πρόκειται μόνο για οικονομική απώλεια, αλλά για την συνειδητοποίηση ότι τα λόγια που κάποτε φαίνονταν ειλικρινή, τώρα ακούγονται αδιάφορα και χωρίς νόημα. Πώς μπορούμε να πιστέψουμε ξανά? Η απάντηση δεν είναι να σταματήσουμε να ακούμε τα λόγια των ανθρώπων, αλλά να σταματήσουμε να τα θεωρούμε ως άμεση. Απόλυτη αλήθεια. Αν κάποιος λέει ότι σας υποστηρίζει, δώστε προσοχή στο αν είναι πραγματικά εκεί για εσάς όταν τον χρειάζεστε περισσότερο. Αν ο σύντροφός σας λέει ότι σας αγαπά, δώστε προσοχή στο αν εκδηλώνει την αγάπη του με μικρές, καθημερινές χειρονομίες. Αν ένας φίλος σας λέει ότι μπορείτε να τον εμπιστευτείτε, προσέξτε αν είναι εκεί για εσάς ακόμα και όταν δεν υπάρχει προσωπικό όφελος. Και τώρα θα σας πω κάτι πραγματικά σημαντικό. Η διαφορά μεταξύ λόγων και πράξεων δεν είναι ποτέ, δεν θα μείνει κρυφή. Για πολύ καιρό. Οι άνθρωποι μπορούν για κάποιο διάστημα να διατηρούν μια ψεύτικη εικόνα, αλλά στο τέλος πάντα αποκαλύπτεται η αλήθεια. Το λάθος μας δεν είναι μόνο ότι εξαπατώμαστε από τα λόγια. Το λάθος μας είναι η αγνόηση των σημασιών που δείχνουν ξεκάθαρα τα πράγματα. Τώρα θα σας ρωτήσω κάτι. Έχετε ποτέ αγνοήσει περίεργη συμπεριφορά επειδή θέλατε να πιστέψετε σε κάτι που υπόθηκε? Έχετε ποτέ παρατηρήσει ύποπτα πράγματα, λέξεις «Αχα, αυτός δεν το σκεφτόταν σοβαρά»? Αν ναι, σκεφτείτε πώς αυτό επηρέασε τη ζωή σας. Έχετε ποτέ ευχηθεί να είχατε αντιδράσει νωρίτερα? Γράψτε τις σκέψεις σας. Η εμπειρία σας μπορεί να είναι η μαρτυρία που τώρα χρειάζεται κάποιος άλλος για να ανοίξει επιτέλους τα μάτια του. Ο Σάρτζουγκ είπε ότι η ανθρώπινη σκέψη είναι συνεχώς αφηγητής της ιστορίας. Συνεχώς δημιουργούμε εσωτερικές αφηγήσεις για να δικαιολογήσουμε τη συμπεριφορά των άλλων ανθρώπων, επειδή η αποδοχή της αλήθειας θα ήταν πολύ επώδυνη. Συχνά πιστεύουμε ότι πρόκειται μόνο για λάθη ή ότι αφορά αλλαγή. Αλλά η πραγματική αλλαγή δεν βρίσκεται στα λόγια.
Η πραγματική αλλαγή βρίσκεται στη συμπεριφορά. Γνωρίστε τη Λουίζα, μια 44χρονη γυναίκα που βρίσκεται σε σχέση εδώ και 12 χρόνια. Ο σύντροφός της πάντα πίστευε στην πίστη της, αλλά κάτι στη συμπεριφορά της δεν είναι σωστό. Κρυφές υποθέσεις, ασαφείς εκφράσεις, νυχτερινές τηλεφωνικές κλήσεις. Όταν η Λουίζα προσπαθεί να μιλήσει γι' αυτό, πρέπει να την καθησυχάσω γρήγορα με γλυκά λόγια. Το περνάς αυτό. Αυτό δεν θα σου το έκανα ποτέ. Είσαι το πιο σημαντικό άτομο στη ζωή μου. Η Λουίζα, θέλει να τον πιστέψει, γιατί ποιος δεν θα ήθελε να πιστέψει έναν άνθρωπο που τον αγαπάει, αλλά βαθιά μέσα της κάτι δεν είναι σωστό. Και εδώ είναι το πιο σημαντικό μάθημα. Αν τα λόγια και οι πράξεις δεν συμφωνούν, πάντα δίνει μεγαλύτερη σημασία στις πράξεις. Αυτό δεν είναι περιττό, είναι μια στροφή προς τον εαυτό, διότι αν αγνοούμε αυτές τις συζητήσεις, για να μην τις ολοκληρώσουμε μπορεί να είναι σημαντικό. Η Λουίζα τελικά παρατηρεί ότι οι ανησυχίες της δεν ήταν αβάσιμες. Αλλά το πιο οδυνηρό δεν είναι μόνο η δυσπιστία, αλλά και το γεγονός ότι βαθιά μέσα της πάντα ήξερε και συνεχώς καταλάβαινε ότι δεν ήθελε να τον δει. Τώρα μπορεί να αναρωτιέστε, αλλά πώς να διακρίνω την παράνοια από την αληθινή διαίσθηση? Μεγάλη διάκριση. Η παράνοια συνοδεύεται από αδιάκοπο φόβο και συνέπειες, ενώ η διαίσθηση φέρνει χαρά. Δεν απαιτεί, απλώς επισημαίνει αν κάτι είναι λάθος. Αλλά όχι. Έχουμε σαφείς αποδείξεις γι' αυτόν. Μην τρέχετε προς αυτές αμέσως. Απλώς ακούστε, διότι όπως δίδασκε ο Γιούγκ, το υποσυνείδητό μας πάντα αισθάνεται τα σήματα που το συνειδητό μας δεν έχει ακόμη πλήρως κατανοήσει. Τώρα σταματήστε για λίγο και σκεφτείτε. Υπάρχει κάποιος στη ζωή σας τον οποίο θέλετε να πιστέψετε, αλλά οι πράξεις του σημαίνουν κάτι διαφορετικό. Ίσως δεν είναι ευχάριστο να το σκέφτεστε, αλλά αυτή η δήλωση μπορεί να σας προστατεύσει από μελλοντικές ασθένειες. Και αν θέλετε, γράψτε για τις εμπειρίες σας στα σχόλια. Η αλήθεια αποκαλύφθηκε. Μπορεί να είναι το πρώτο βήμα προς την ανάρρωση. Η επιφάνεια μας κάνει να είμαστε πληγωμένοι για σκοπούς χειραγώγησης. Η επιφάνεια είναι ότι δεν αμφιβάλλεται για τις προθέσεις του, ακόμα και αν κάτι δεν πήγαινε καλά. Ίσως ήταν φίλος, σύντροφος ή μέλη της οικογένειας. Και όταν τελικά συνέβη ότι αυτή η πίστη καταχράστηκε, νιώσατε ανόητοι, πληγωμένοι και προδομένοι. Αν σας συνέβη αυτό, να ξέρετε ότι δεν είστε αδύναμοι. Απλά καταστρέψατε αυτό που ο κακοποιός αποκαλεί αφελείς συναισθηματικές προβολές. Αυτό συμβαίνει επειδή θέλουμε να πιστεύουμε στην καλοσύνη του άλλου ανθρώπου τόσο πολύ που αγνοούμε τα σημάδια κινδύνου. Η τυφλή εμπιστοσύνη είναι σαν να δίνετε σε κάποιον τα κλειδιά του σπιτιού σας και να φεύγετε, χωρίς να σκεφτείτε για μια στιγμή τι θα μπορούσαν να κάνουν μέσα. Φαίνεται ακραίο, αλλά ακριβώς αυτό συμβαίνει σε συναισθηματικό επίπεδο. Όταν πιστεύουμε τυφλά, η χειραγώγηση δεν είναι πάντα κατανοητή. Γνωρίζατε ότι η ψυχολογική ανάπτυξη δείχνει ότι οι ενσυναισθητικοί άνθρωποι είναι αυτοί που θέλουν να βοηθούν και πιστεύουν στην καλοσύνη των ανθρώπων. Σε αυτούς υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να χειραγωγηθούν συναισθηματικά. Αυτό συμβαίνει επειδή οι χειραγωγοί αναγνωρίζουν γρήγορα αυτούς που εύκολα πιστεύουν στους άλλους. Είναι σαν αρπακτικά που εύκολα πιστεύουν. Όχι επειδή το θύμα είναι αδύναμο, αλλά επειδή πολύ γρήγορα και χωρίς αποδείξεις δίνει υπερβολική πίστη. Θα σας πω μια ιστορία. Ο Μαρσέλο είναι ένας 55χρονος σύζυγος που ήταν πάντα η καρδιά της οικογένειας. Ήταν ο θείος που πάντα βοηθούσε τους γιους του στις δυσκολίες. Τους δάνειζε χρήματα χωρίς να περιμένει κάτι σε αντάλλαγμα και τους έδινε συμβουλές χωρίς να περιμένει κάτι σε αντάλλαγμα. Πίστευε στα καλά μυαλά. Μια μέρα στη ζωή του εμφανίστηκε ένας ξάδερφος με μια συγκινητική ιστορία. Ήταν χρεωμένος, άστεγος και χρειαζόταν επίγουσα βοήθεια. Ο Μαρσέλο δεν δίστασε ούτε στιγμή. Του δάνεισε ένα σημαντικό ποσό χρημάτων και κυρίως του άνοιξε το σπίτι του. Ο ξάδερφος φαινόταν ευγνώμων. Είπε αυτή τη γλυκιά λέξη: «Είσαι για μένα σαν αδερφός. Ποτέ δεν θα ξεχάσω τι έκανες για μένα. Θα σου επιστρέψω τα χρήματα μόλις μπορέσω». Με την πάροδο του χρόνου, ωστόσο, η συμπεριφορά του άλλαξε. Δεν βοηθούσε πλέον με τις δουλειές του σπιτιού. Ξόδευε τα χρήματα άσκοπα. Πάντα είχε κάποια δικαιολογία. Γιατί δεν μπορεί να ξεπληρώσει το χρέος. Ο Μαρτσέλο αγνοούσε τα σημάδια για μήνες, μέχρι που μια μέρα ανακάλυψε ότι ο ξάδερφος ξόδευε τα χρήματα σε πολυτελή, μυστικό τρόπο ζωής. Όταν τελικά τον αντιμετώπισε με αυτό, άκουσε κάτι που τον κατέστρεψε συναισθηματικά. Δεν συνειδητοποίησε ότι είναι απόλυτα χειραγωγήσιμος.
Αυτό είναι αλήθεια. Οι χειραγωγοί πάντα ξέρουν σε ποιον μπορούν να εμπιστευτούν απόλυτα. Και αν τους δώσουμε την εμπιστοσύνη μας πολύ γρήγορα, τότε εκθέτουμε την ευαλωτότητά μας. Τώρα σκεφτείτε το για μια στιγμή. Υπάρχει κάποιος στη ζωή σας που συνεχώς λέει όμορφα λόγια, αλλά οι πράξεις του δεν ανταποκρίνονται σε αυτά τα λόγια. Έχετε βρεθεί ποτέ σε μια κατάσταση όπου παρατηρήσατε επιπλέον ότι αγνοούσατε το προφανές νόημα? Αν ναι, μοιραστείτε την επιτάχυνσή σας. Ίσως η εμπειρία σας βοηθήσει κάποιον άλλον να ανοίξει απαραίτητα μάτια. Αυτή η επιτάχυνση δεν είναι καθόλου ασυνήθιστη. Στην πραγματικότητα δείχνει ένα κλασικό μοτίβο χειραγώγησης. Ο χειραγωγός που πρώτα κερδίζει την εμπιστοσύνη σας με σπάνια λόγια και αρχικές χειρονομίες ευγνωμοσύνης. Στη συνέχεια δημιουργεί μια εξάρτηση από εσάς, ώστε να νιώθετε ότι είστε οι μόνοι που μπορούν να τον βοηθήσουν. Τελικά, αυτή η εξάρτηση στρέφεται προς το ρούμπι και χρησιμοποιεί πλήρως την καλή σας διάθεση, όσο έχει τη δυνατότητα. Τώρα θα σας ρωτήσω κάτι. Έχετε βρεθεί ποτέ σε μια κατάσταση όπου κάποιος γνώριζε την πίστη σας και στη συνέχεια σας έκανε να νιώσετε ενοχές επειδή ήσασταν διστακτικοί ή θέλατε να φύγετε? Αν ναι, μοιραστείτε τις εμπειρίες σας. Ο Σάρτζουνγκ διδάσκει ότι η αληθινή πνευματικότητα δεν σημαίνει να πιστεύεις στην ανησυχία, αλλά πνευματικότητα με ανοιχτό μυαλό. Πρέπει να ακούμε τους ανθρώπους όχι σύμφωνα με τα λόγια τους, αλλά σύμφωνα με τις αντίστροφα συσκευασμένες πράξεις τους. Πρέπει να μάθουμε να ακούμε πραγματικά τη δική μας διαίσθηση και να μην παρασυρώμαστε από τις συναισθηματικές μας επιθυμίες. Η πνευματικότητα δεν βασίζεται σε φήμες, αλλά κερδίζεται με αντίστροφη σκέψη και ευγένεια. Αν αποδεχτούμε αυτήν την απλή αλήθεια, όχι μόνο θα προστατευτούμε από τη χειραγώγηση, αλλά θα δούμε και τις σχέσεις μας με τους ανθρώπους πιο καθαρά και πιο ρεαλιστικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνουμε άπιστοι ή κοινικοί. Δεν πρόκειται να μην παρατηρούμε καθόλου ή να μην εμπιστευόμαστε κανέναν, αλλά να πιστεύουμε με σοφία. Το κλειδί είναι η επιλεκτική πίστη. Πιστέψτε, δώστε προσοχή και παρακολουθήστε πώς είναι περιτυλιγμένο με συναίσθημα και ικανότητα. Η μετριοπαθής σκεπτικισμός δεν είναι αδυναμία, αλλά προστασία από τις απάτες, που μας προστατεύει από το περιτύλιγμα του ψεύδους. Ο καθένας από εμάς αξίζει. Σχέσεις που βασίζονται στην ευγένεια και την αμοιβαία ειλικρίνεια και όχι σε σχέδια. Η απαραίτητη λύση είναι πάντα στα χέρια μας. Μπορούμε να συνεχίσουμε να πιστεύουμε αφελώς στα ακριβή λόγια και να ρισκάρουμε να πληγωθούμε ξανά και ξανά. Ή μπορούμε να μάθουμε να παρατηρούμε τι είναι αλήθεια. Άλλωστε, οι πραγματικότητες των ανθρώπων πάντα δείχνουν πώς είναι πραγματικά. Αν είμαστε πρόθυμοι να δώσουμε προσοχή, τότε πρέπει να κατανοήσουμε με καθαρά μάτια και να μην φοβόμαστε να δούμε την αλήθεια, γιατί στο τέλος δεν είναι τα λόγια που πραγματώνουν τη ζωή μας, αλλά οι πραγματικότητες που κρύβονται πίσω από αυτά. Ιστορίες